Καλώς ήρθατε στην παρέα του Μάνου, του μοναδικού Μάνου. Ας πάμε να ταξιδέψουμε λίγο με τις νότες του, με τις σκέψεις του, τα κείμενά του, την ψυχή του. Μας χρειάζεται. Αρχίζω με ένα βιογραφικό σημείωμα γραμμένο από τον ίδιο για τον Μάνου. Γεννήθηκα στις 23 του Οκτώβρη του 1925 στην Ξάνθη, τη διατηρητέα, όχι την άλλη, τη φρικτή, που χτίστηκε μεταγενέστερα από τους εσωτερικούς της ενδοχώρας μετανάστες. Η συνύπαρξη εκείνο το καιρό ενός αντιτύπου της Belle Époque με αυθεντικούς τουρκικούς μιναρέδες έδιναν χρώμα και περιεχόμενο σε μια κοινωνία πανσπερνία από όλες τις γωνιές της ελλαδικής γης, που συμπτωματικά βρέθηκε να ζει σε ακριτική περιοχή και να χορεύει Τσάρλεστον στις δημόσιες πλατείες. Σαν άνοιξα τα μάτια μου, είδα με απορία πολύ κόσμο να περιμένει την εμφάνισή μου. Το ίδιο συνέχισα και αργότερα να απορώ, σαν με περίμεναν κάπου καθυστερημένα να φανώ. Η μητέρα μου ήταν από την Αντριανούπολη, κόρη του Κωνσταντίνου Αλβανιτίδη, και ο πατέρας μου από τη Μύρθιο, της Ρεθύμνου, από την Κρήτη. Είμαι ένα γέννημα δύο ανθρώπων που, καθώς γνωρίζω, δεν συνεργάστηκαν ποτέ, εκτός από τη στιγμή που αποφάσισαν την κατασκευή μου. Γι' αυτό και περιέχω μέσα μου χιλιάδες αντιθέσεις και όλες τις δυσκολίες του Θεού. Όμως η αστική μου συνείδηση, μαζί με τη θητεία μου, τη λεγόμενη ευρωπαϊκή, φέραν ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Προσπάθησα όλο τον καιρό που μέναμε στην Ξάνθη να γνωρίσω σε βάθος τους γονείς μου και να εξαφανίσω την αδερφή μου. Δεν τα κατάφερα και τα δύο. Έτσι μετακομίσαμε το 32 στην Αθήνα, όπου δεν στάθηκε δυνατόν να λησμονήσω την αποτυχία μου. Άρχισα να ζω και να εκπαιδεύομαι στην πρωτεύουσα, ενώ παράλληλα σπούδαζα τον έρωτα και την ποιητική λειτουργία του καιρού μου. Έλαβα όμως την Αττική παιδεία, όταν στον τόπο μας υπήρχε και Αττική και παιδεία. Με επηρεάσανε βαθιά ο Ερωτόκριτος, ο στρατηγός Μακρυγιάννης, το εργοστάσιο του Φίξ, ο χαράλαμπος του Βυζαντίου, το υγρό κλίμα της Θεσσαλονίκης και τα άγνωστα πρόσωπα που γνώριζα τυχαία και παρέμειναν άγνωστα σε όλα τα χρόνια τα κατοπινά. Στην κατοχική περίοδο συνειδητοποίησα πόσο άχρηστα ήταν τα μαθήματα της μουσικής, μια και με απομάκρυνα λίπουλα από τους αρχικούς μου στόχους, που ήταν να επικοινωνήσω, να διοχετευθώ και να εξαφανιστώ. Γι' αυτό και τα σταμάτησα ευθύς μετά την κατοχή. Έτσι δεν σπούδασα σε οδείο, και συνεπώς εγκλήτωσα από το να μοιάζω με τα μέλη του Πανελληνίου Μουσικού Συλλόγου. Έγραψα ποίηματα και πολλά τραγούδια και ασκήθηκα ιδιαίτερα στο να επιβάλλω τις απόψεις μου με δημοκρατικές διαδικασίες, πράγμα που άλλωστε με ωφέλησε τα μέγιστα σαν έγινα υπάλληλος τα τελευταία χρόνια. Απέφυγα με τα περίσσιας βδελιγμίας ό,τι τραυμάτιζε το ερωτικό μου αίσθημα και την προσωπική μου ευαισθησία. Ταξίδεψα πολύ. Και αυτό με βοήθησε να αντιληφθώ πως η πλακεία δεν ήταν αποκλειστικό του τόπου μας προϊόν, όπως περήφανα ισχυρίζονται και αποδεικνύουν συνεχώς οι Έλληνες σοβινιστές, και της εθνικοφροσύνης οι εραστές. Παράλληλα, ανακάλυψα ότι τα πρόσωπα που με ενδιαφέρανε έπρεπε να ομιλούν απαραίτητος ελληνικά. Γιατί σε ξένη γλώσσα η επικοινωνία γινόταν ουδενηρή και εξαφάνιζε το μισό μου πρόσωπο. Το 1966 βρέθηκα στην Αμερική. Έμεινα και έζησα εκεί κάπου 6 χρόνια, τα χρόνια της δικτατορίας, για λόγους καθαρά εφοριακούς. Ανεκαλύφθη πως χρωστούσα 3,5 περίπου εκατομμύρια στο δημόσιο. Όταν εξόφλησα το χρέος μου, επέστρεψα περίπου το 1972 και ίδρυσα ένα καφενείο που το ονομάσαμε Πολύτροπο. Ήσαμε τη μεταπολίτευση του 1974, όπου και το κλείσα, γιατί άρχιζε η εποχή των γηπέδων και των μεγάλων λαϊκών εκτονώσεων. Κράτησε την ψυχραιμία μου και δεν εχώρεψα εθνικούς και αντιστασιακούς χορούς στα γυμναστήρια και στα γεμάτα από νέους γήπεδα. Κλείνοντας το Πολύτροπο, είχα ένα παθητικό πάλι της τάξης περίπου των 3,5 εκατομμυρίων. Μοιραίος αριθμός φαίνεται για την προσωπική μου ζωή. Από το 1975, αρχίζει μια διάσημη εποχή που θα τη λέγαμε για να την ξεχωρίσουμε υπαλληλική, που με έκανε ιδιαίτερα γνωστό σε ένα μεγάλο και απληροφόρητο κοινό
βεβαίως ελληνικό. Σαν άσπροντο εχθρό της ελληνικής μουσικής, των ελληνικών μουσικών και της εξίσου ελληνικής κουλτούρας. Μέσα σε αυτή την περίοδο και ύστερα από ένα ανεπιτυχές έμφραγμα στην καρδιά, προσπάθησα πάλι, ανεπιτυχώς είναι αλήθεια, να πραγματοποιήσω τις ακριβές καφενειακές μου ιδέες, πότε στην ΕΡΤ και πότε στο Υπουργείο Πολιτισμού, εννοώντας να επιβάλλω τις απόψεις μου με δημοκρατικές διαδικασίες. Και οι δύο όμως τούτοι οργανισμοί, σαθροί και διαβρωμένοι από τη γέννησή τους, κατάφεραν να αντισταθούν επιτυχώς και καθώς λένε να με νικήσουν κατά κράτος. Παρ' όλα αυτά, μέσα σε τούτο τον καιρό γεννήθηκε το τρίτο πρόγραμμα και ερμηνεύθηκε στη χώρα. Το κατάστημα του βίου μου μέχρι στιγμής είναι αδιαφορώ για τη δόξα. Με φυλακίζει μέσα στα πλαίσια που καθορίζει εκείνη και όχι εγώ. Πιστεύω στο τραγούδι που μας αποκαλύπτει και μας εκφράζει εκ βαθέων. Και όχι σε αυτό που κολακεύει τις επιπόλαιες και βιαίως αποκτήσει σε συνηθίες μας. Περιφρονώ αυτούς που δεν στοχεύουν στην αναθεώρηση και στην πνευματική νεότητα. Τους εύκολα επώνυμους, πολιτικούς και καλλιτέχνες. Τους εφησυχασμένους συνομήλικους. Τη σκοτεινή και ύποπτη δημοσιογραφία, καθώς και την κάθε λογής χιδεότητα. Έτσι κατάφερα να ολοκληρώσω την τραυματισμένη από την παιδική μου ηλικία προσωπικότητα, καταλήγοντας να πουλώ λαχεία στον ουρανό και προκαλώντας το σεβασμό των εταίρων μου, μιας και παρέμεινα ένας γνήσιος Έλληνας και μεγάλος ερωτικός.